Αν έχεις παίξει Minecraft Java Edition τα τελευταία χρόνια, σίγουρα έχεις δει να έχει διάφορα προβλήματα, όπως κολλήματα ή κακές επιδόσεις. Γι' αυτό σχεδόν όλοι κατεφεύγουν στο να χρησιμοποιούν mods όπως το Optifine και το Sodium, ώστε να μπορούν να έχουν μια καλή εμπειρία όσο παίζουν. Όμως, κοιτάζοντας το Minecraft, ένα παιχνίδι που βγήκε 14 χρόνια πριν, αυτά τα προβλήματα δεν βγάζουν νόημα. Θεωρητικά θα έπρεπε να δουλεύει άψογα σε όλους τους υπολογιστές, όμως κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Για παράδειγμα, στο δικό μου υπολογιστή, ο οποίος έχει 16GB RAM, Ryzen 5 5600G και RX 6650 XT, σε έναν vanilla κόσμο με 18 chunks render distance, πιάνω μόνο περίπου 180 fps και το παιχνίδι έχει συχνά κολλήματα. Δεν θα έλεγα ότι είναι άσχημη εμπειρία, αλλά δεν αντιπροσωπεύει καθόλου τις πραγματικές επιδόσεις αυτού του υπολογιστή, αφού με ένα απλό mod πιάνω πάνω από 400 fps και όλα τα κολλήματα του παιχνιδιού εξαφανίζονται. Γιατί όμως το Minecraft είναι τόσο βαρύ? Από το 2009 μέχρι το 2017 όλα ήταν εντάξει. Τα προβλήματα ξεκίνησαν το 2018 με την κυκλοφορία του update Aquatic ή αλλιώς 1.13. Ξαφνικά τα FPS μειώθηκαν και εμφανίστηκαν πολλά περιστασιακά κολλήματα. Μάλιστα, τόσο χάλια ήταν η επιδόση σε αυτή την έκδοση που μεγάλοι σερβέρες όπως ο CubeCraft και ο 2B2T δεν αναβαθμίστηκαν στην τελευταία έκδοση. Στην 1.14 πολλά από τα προβλήματα φτιάχτηκαν, αλλά το παιχνίδι εξακολουθούσε να έχει μέτρες επιδόσεις. Και από την κυκλοφορία της 1.18 και μετά τα πράγματα χειροτέρευσαν πολύ. Όλα τα νέα βουνά, οι σπηλιές και το αυξημένο ύψος και βάθος του κόσμου προκάλεσαν διάφορα προβλήματα. Όμως, ακόμα δεν απαντήσαμε στο γιατί γίνεται κάτι τέτοιο. Λοιπόν, το Minecraft είναι ένα παλιό παιχνίδι που φτιάχτηκε από ένα μόνο άτομο. Έτσι, φυσικό είναι να μην φτιάχτηκε με οργανωμένο προγραμματισμό. Επιπλέον, όπως λέει και ο τίτλος, το Minecraft είναι φτιαγμένο στη γλώσσα προγραμματισμού Java, η οποία δεν είναι ακριβώς η καλύτερη επιλογή για τέτοιου είδους εφαρμογές. Ένας άλλος σημαντικός παράγοντας στις κακές επιδόσεις του Minecraft είναι το LOD ή για την ακρίβεια η απουσία του. Το LOD, Level of Detail, είναι ένα πράγμα στα παιχνίδια που μειώνει την ποιότητα αντικειμένων βάσει με την απόστασή τους από τον παίκτη. Ορίστε ένα παράδειγμα. Τα φύλλα στα δεξιά του χαρακτήρα έχουν πολύ μεγαλύτερη ανάλυση και ποιότητα από τα φύλλα του δέντρου στο παρασκήνιο. Η απουσία οποιοδήποτε τέτοιου μηχανισμού στο Minecraft σημαντικά περιορίζει τις επιδόσεις του, ειδικά όταν είναι μεγαλύτερο το render distance. Ο μη οργανωμένος προγραμματισμός, η μη ιδανική γλώσσα προγραμματισμού και η απουσία LOD συμβάλλουν στην κακή εμπειρία χρήστη. Αντιθέτως, η έκδοση Bedrock Edition δουλεύει σημαντικά καλύτερα. Η κύρια διαφορά της με τη Java Edition είναι ότι έχει προγραμματιστεί στη γλώσσα προγραμματισμού C++, η οποία είναι αρκετά πιο αποδοτική από την Java σε τέτοιου είδους παιχνίδια. Επίσης, το Bedrock Edition φτιάχτηκε από την αρχή για κινητές συσκευές που δεν είναι όσο δυνατές όσο οι κονσόλες και οι υπολογιστές στους οποίους κυκλοφόρησε το Bedrock Edition αργότερα. Μάλιστα, η C++ επιτρέπει κάποιες προχωρημένες γραφικές λειτουργίες όπως το Real-Time Ray Tracing ή αλλιώς RTX. Αυτό επιτρέπει ρεαλιστικό φωτισμό και αντανακλάσεις που απλά δεν είναι δυνατές στο Minecraft Java Edition χωρίς κάποιο επιπλέον πρόγραμμα. Δυστυχώς, παρά όλα τα γενικά γραφικά προβλήματα του Minecraft Java Edition, η Mojang δεν φαίνεται να ενδιαφέρεται να τα λύσει και αντίθετα επικεντρώνεται στην προσθήκη νέων blocks, items και mobs. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like και subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα.